Την ευλογία και τις παρελθές ευχές του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Πέτρας Ιεραρχείου κυρίου Γερασίμου να ευχηθώ και εγώ από τη μεριά μου καλή, καρποφόρα και ευλογημένη νέα σχολική χρονιά και να καλωσορίσουμε ιδιαίτερως τους νέους μαθητές στο Νήπιο και στο Δημοτικό και στο Ειδικό Σχολείο. Να καλωσορίσουμε βέβαια σαν ενορία και τη νέα διευθύντρια εδώ του Τετάρτου Δημοτικού Σχολείου, όπως και τον νέο Δημοτευτή, και να τους ευχηθούμε καλή χρονιά. Και τη νέα διευθύντρια του Νηπιαγωγείου, και να τους ευχηθούμε καλή και ευλογημένη χρονιά, στο δύσκολο έργο τους, να έχουν την δύναμη πάνω απ' όλα, να έχουν την ευλογία του Θεού, ο Άγιος Αντώνης και ο Δήμαρχος, όπως και συμπεριθούν σε κάθε χρόνια, να τους ευχηθούμε πάντα καλά. Να σας στηθώ πρώτα, το όνομά μου είναι Καφετζάκη Πόπη, θα είμαι η νέα σας διευθύντρια την φετινή χρονιά και για άλλες δύο χρονιές. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ όλους τους σχολείους σήμερα, καλό τη μέρα του γιασμού. Θέλω να καλέσω πρώτα τον Μιχάλη Παλαιομονή σαν εκπρόσωπο του Δήμου λίγο να μας πει δύο λογάκια. Αντιπρόεδρος στον Κιδάν. Καλή σχολική χρονιά σε όλα τα παιδιά. Τα παιδιά που ήρθαν για πρώτη φορά καλή αρχή. Τα παιδιά που συνεχίζουν να έχουν μια καλή σχολική χρονιά. Και να είστε πολύ προσεκτικοί να ακούτε τους δασκάλους σας. Γιατί αρχίζει η είσοδο σας στην κοινωνία από εδώ μέσα. Σιγά σιγά. Να είστε καλά. Και ό,τι χρειαστεί πιστεύω ο Δήμος είναι δίπλα σας. Ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα λίγο από τους μαθητές, λίγο υπομονή, δεν θα αρχίσουμε πολύ. Λίγο υπομονή, το ξέρω ότι έχει ζέστη. Κάντε μας λίγο ησυχία για να ακούσετε λίγα πραγματάκια. Σεβασμιότατε, κύριε Ρουλάκη, εκπρόσωπο του Δήμου και αντιπρόεδρο του κυρίου Κιδάν, κύριε Λεμονή, αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητοί γονείς, αγαπητοί μαθητές και μαθήτριες του Τετάρτου Δημοτικού Σχολείου. Σήμερα αρχίζει μία ακόμα σχολική χρονιά. Μια νέα σχολική χρονιά γεμάτη όνειρα, φιλοδοξίες και επιθυμία για έργο. Εμείς το διδακτικό προσωπικό του Τετάρτου Δημοτικού Σχολείου, οι μαθητές και οι μαθήτριες σχολείου μας και εγώ προσωπικά, αρχίζουμε ένα νέο κύκλο μαθημάτων. Έχουμε όλη όρεξη για δουλειά και την επιθυμία να γεμίσουμε τη ψυχή και το μυαλό μας όχι μόνο με εμπειρίες και γνώσεις, αλλά και με χαρά και ευτυχία. Θέλω να είμαστε όλοι χαρούμενοι στον χώρο που βρισκόμαστε. Στην προσπάθεια αυτή η συνεργασία του διδακτικού προσωπικού με τους γονείς είναι δεδομένη. Κοινή επιθυμία όλων μας είναι η βελτίωση της ποιότητας της παρεχόμενης εκπαίδευσης στους μικρούς μας μαθητές. Στα παιδιά που η πολιτεία και οι γονείς εμπιστεύονται στα χέρια μας για να μεταδώσουμε γνώσεις, δεξιότητες, ιδανικά και αξίες. Όλοι μαζί θα κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για να ξεπεράσουμε οποιαδήποτε αδυναμία και να βελτιωθούμε όσο γίνεται περισσότερο. Μαζί θα μάθουμε, μαζί θα κάνουμε αρκετές δράσεις, θα νιώσουμε την ευτυχία της επιτυχίας και της αποτυχίας γιατί από τα λάθη μαθαίνουμε. Ιδιαίτερη αναφορά θα ήθελα να κάνω στα πρωτάκια μας, τα οποία και υποδεχόμαστε με μεγάλη χαρά και έχουμε όλη την αγκαλιά μας και την καρδιά μας ανοιχτή. Καλώς ήρθατε λοιπόν, οι νέοι μας μαθητές, στην εκπαιδευτική οικογένεια. Καλώς ήρθατε στο δεύτερο σπίτι σας, στο τέταρτο δημοτικό σχολείο. Αγαπητοί γονείς, να είστε σίγουροι όλοι πως τα παιδιά σας είναι σε ασφαλή και έμπειρα χέρια. Να είστε βέβαιοι πως το σχολείο θα είναι μαζί σας και δίπλα σας σε ό,τι χρειαστείτε. Ιδιαίτερα όσον αφορά εμένα, η πόρτα μου θα είναι ανοιχτή για να ενημερωθείτε για την πρόοδο των παιδιών σας ή και για τη λειτουργία του σχολείου. Η κοινή μας αγάπη για τους μικρούς μαθητές και τις μαθήτριες και η επιθυμία για το καλύτερο των παιδιών μας ενώνει και μας καλεί να είμαστε υπεύθυνοι για την ευχάριστη παραμονή του στο σχολείο. Θα ήθελα να επισημάνω εδώ ότι στο λίγο χρονικό διάστημα που ανέλαβα από τις 28 Αυγούστου
Κάναμε ένα αγώνα δρόμο μαζί με τους εκπαιδευτικούς του σχολείου για να κάνουμε μια γερή ανακαίνιση στις τουαλέτες του σχολείου σας. Ήξερα ότι ήταν ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα για το σχολείο σας και είχε δηλωθεί και πέρυσι, επειδή είναι σχολική επιτροπή του Δήμου και από τις γονείς του σχολείου μαζί με τον Δήμαρχο που έχουμε συζητήσει και προσπάθησα να κάνω όσο γινόταν, ό,τι καλύτερο γινόταν το λίγο χρονικό διάστημα. Θα φτιάξουμε και ακόμα περισσότερο, θα προσπαθήσουμε γι' αυτό. Τα χρήματα αυτά δόθηκαν από το Ταμείο του Σχολείου και από την ενίσχυση που παίρνουν κάθε χρόνο τα σχολεία από τη Σχολική Επιτροπή του Δήμου για επισκευές των σχολείων. Και προσπαθήσαμε να κάνουμε, σας είπα, ό,τι καλύτερο μπορούσαμε, όπως και επίσης το καθιερωμένο βάψιμο που γίνεται κάθε χρόνο στο σχολείο. Καλησπέρα. Καλωσορίζουμε τους νέους μαθητές, καλωσορίζουμε τους νέους εκπαιδευτικούς. Εύχομαι στη νέα μας διευθύντρια και στο νέο μας υποδιοικητή καλή εμφυπία, καλή δύναμη και με πρόοδο. Είμαστε κοντά σας ό,τι μπορούμε να σας κάνουμε εδώ με τη βοήθεια των εκπαιδευτικών. Καλή χρονιά και πάλι. Δεν είπαμε ότι αλλάξαμε την πολύ επιδιοκή μας κάθε μεσιά μας, αν είναι προηγητές μας στο σχολείο.